Δεν νομίζω ότι είναι πολύ μεγάλος όγκος για μια ζωή 50 ετών. Γιατί η αλήθεια είναι ότι και έσκησα πολλά ποίηματα και δεν μπορώ να πω ότι ήμουν πολυγράφος. Και πολλές φορές έσκησα και καλά ποίηματα. Λυπηθήκατε εκ των υστέρων γι' αυτό λοιπόν? Όχι, αλλά το κατάλαβα γιατί ένα ποίημα μου το διέσωσε, ήταν κατά τύχη σπίτι μου και η Τατιάνα Μιλιέξη, φίλη μου. Και λέει, γιατί θες να το σκίσεις αυτό το ποίημα, είναι πάρα πολύ ωραίο. Και το κράτησα, δεν θυμάμαι ποιο ήτανε. Μα υπάρχει ένα ποίημα που της αφιερώνεται, έτσι δεν είναι? Ναι, δεν ήταν αυτό, όχι. Να σας κάνω και μια άλλη λίγο παράξενη ερώτηση. Ποιος είναι ο τρελός λαγός στο ποίημα σας? Εγώ. Γυρίζει στους δρόμους ο τρελός λαγός. Ξεφεύγει απ' τα σήματα, ο τρελός λαγός. Έπεφτε στις λάσπες, ο τρελός λαγός. Φέγγαν τα χαράματα, ο τρελός λαγός. Ανοίγει η νύχτα, ο τρελός λαγός. Στάζανε μα οι καρδιές, ο τρελός λαγός. Έφεγγε ο κόσμος, ο τρελός λαγός.